Γεια σας φίλες και φίλοι στην Ελλάδα και στον κόσμο. Καλώς ήλθατε και στη σημερινή μας εκπομπή για να ταξιδέψουμε μαζί με φως ελληνικό. 210-606-6439 και 210-606-6204 οι γραμμές επικοινωνίας σας μαζί μας. Πήραμε μια πρώτη γεύση από τον σημερινό καλεσμένο μου, με καταγωγή από την Κέρκυρα και γεννημένος στην Αθήνα. Ο συνθέτης Φίλιππος Περιστέρης είναι διδάκτορ φιλοσοφίας του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου στον τομέα ανθρωπιστικών, κοινωνικών επιστημών και δικαίου. Επίσης είναι διπλωματούχος κλασικής σύνθεσης και πτυχιούχος ανώτερων θεωρητικών μετά τις σπουδές πιάνου και ακορντεόν, καθώς επίσης και σύνθεσης για το θέατρο και τον κινηματογράφο. Έχει γράψει μουσική για το θέατρο, τον κινηματογράφο, ντοκιμαντέρ, μουσική για εικαστικές εκθέσεις και περισσότερα από 110 τραγούδια και έχει τιμηθεί με αρκετά βραβεία και διακρίσεις. Φίλιππε, σε καλωσορίζω με αγάπη στην εκπομπή. Καλώς σε βρήκα, χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ. Και εγώ το ίδιο. Χαίρομαι για τον λόγο που είμαι εδώ. Φυσικά, γιατί θα μιλήσουμε για πολύ ωραία πράγματα, για όλα αυτά τα αγαπημένα μας, όλα αυτά που μας ενώνουν. Που είναι περισσότερα από ό,τι νόμιζα. Αυτό αποδεικνύεται, μάλλον αποδείχτηκε και από τη συζήτηση που κάναμε λίγο πριν μπούμε στο στούντιο. Έχω μπροστά μου ένα υπέροχο βιβλίο. Και λέω υπέροχο και θα εξηγήσω το λόγο γιατί. Έχει τίτλο «Μουσική και ήχος για το θέατρο, τον κινηματογράφο και τις ψηφιακές μορφές τέχνης». Ένα βιβλίο με την υπογραφή του Φίλιππου Περιστέρη, για τον οποίο η μουσική για το θέατρο και τον κινηματογράφο αποτελεί ένα πεδίο με τις δικές του θελκτικές και γοητευτικές οδούς δημιουργίας και έρευνας. Το πόνημα αυτό, μοναδικό στην ελληνική βιβλιογραφία, λέει ο Φίλιππος, ελπίζω να γίνει το βιβλίο με όλα τα στοιχεία που έψαχνα όταν ξεκίνησα με δίψα να ασχολούμαι με τη σύνθεση μουσικής για παραστάσεις και ταινίες. Και ουδέποτε βρήκα. Οι στόχοι του είναι δύο. Σ' ακούμε. Ποιοι είναι οι στόχοι του βιβλίου? Ναι. Καταρχήν να υπάρξει ένα εγχειρίδιο για αυτές τις σπουδές, οι οποίες κάποια στιγμή άρχισαν να κερδίζουν έδαφος και στην Ελλάδα. Ωστόσο, όταν ξεκίνησα να σπουδάζω αυτό το πεδίο, δεν βρήκα τίποτα στη βιβλιογραφία, πέρα από κάποια βιβλία στα αγγλικά βεβαίως, τα οποία όμως δεν ήταν και πάλι εντός πεδίου ακριβώς. Δηλαδή, τι θέλει ένα νέο παιδί που θέλει να ασχοληθεί με τη μουσική για το θέατρο και τον κινηματογράφο? Θέλει ένα μπούσουλο να ξεκινήσει, να δει ποιος είναι ο τρόπος προσέγγισης, ποιοι είναι οι μέθοδοι προσέγγισης ενός τέτοιου πεδίου. Πώς μπορώ δηλαδή να προσεγγίσω μια παράσταση? Έρχεται ένας σκηνοθέτης και μου λέει: έχω μια παράσταση. Θέλω να γράψω μουσική. Μάλιστα, τι κάνεις? Τι κάνεις εκεί? Μένεις εννέος. Ή γράψε μουσική για ταινία μικρού ή μεγάλου μήκους. Γράψε μια ταινία, ναι. Έτσι λοιπόν, στην πραγματικότητα ξεκινάει και η ιστορία ξεκινάει από το προσωπικό πρόβλημα που αντιμετώπισα δηλαδή. Ήμουνα στο 2 περίπου 20-21 ετών. Ήμουνα λίγο πιο ενεργός σε σχέση με τη χρήση synthesizer, υπολογιστών κτλ. Είχα μπει από νωρίς, γιατί τότε ακόμα ήμασταν σε μια πιο αναλογική εποχή. Και έρχεται μια κυρία και μου λέει: ξέρω ότι είσαι ενεργός εδώ, μου μίλησαν διάφοροι για σένα, θα ήθελα να με βοηθήσεις, κάνω μια παράσταση Αντιγόνης. Μάλιστα. Τι θέλετε να κάνω? Να με βοηθήσεις να βρω μουσικές να βάλουμε. Σκέφτηκα Μπαχ. Και λέω: Μπαχ στην Αντιγόνη. Δεν πολύ ταιριάζει. Γιατί? Σε πρώτη φάση σκέφτηκα γιατί. Γιατί να το κάνεις αυτό? Γιατί να βάλεις Μπαχ? Έχουμε κάποια αναφορά εκεί? Όχι. Γιατί είναι ωραία μουσική. Λέω: δεν μπορεί. Ναι, φυσικά και είναι ωραία μουσική. Είναι μεγαλειώδης μουσική. Αλλά κάθε μεγαλειώδης μουσική δεν ταιριάζει με κάθε εικόνα. Άρχισα λοιπόν να σκέφτομαι τι θα μπορούσα να κάνω γι' αυτό και πώς θα μπορούσε να είναι η μουσική που θα επιλέξω για να... Και στο επόμενο ραντεβού μας της λέω: κοίταξε, σκέφτομαι μια μουσική που πρέπει να έχει αυτό το στοιχείο, εκείνο το στοιχείο, το άλλο στοιχείο και το παράλληλο στοιχείο. Εξαιρετικά, μου λέει. Δυστυχώς δεν υπάρχει αυτή η μουσική. Είναι πιο εύκολο να στη φτιάξω παρά να στη βρω. Να φτιάξω κάτι με αυτά τα στοιχεία. Άρχισα λοιπόν να μπαίνω στη διαδικασία, να σκέφτομαι ότι δεν μπορεί να λειτουργεί έτσι το πράγμα. Θα πρέπει να υπάρχει κάποιος μπούσουλας πάνω σε αυτά τα θέματα. Και άρχισα να ψάχνω βιβλιογραφία. Και μέχρι να τελειώσω και τις σπουδές μου δεν βρήκα τίποτα τέτοιο. Οπότε λέω ότι μαζεύοντας όλα αυτά τα χρόνια, και αφού το εκπώνησε και μια διδακτορική διατριβή, η οποία είναι στο Πολυτεχνείο βέβαια, αλλά έχει να κάνει με φιλοσοφία και κυρίως με αισθητική και κυρίως με τη μουσική στο θέατρο και κινηματογράφο,
και τα εικαστικά. Λέω ότι αν δεν γίνει και από σένα τώρα ένα τέτοιο βιβλίο που να γράψεις όλες αυτές τις περιπέτειες και όλη αυτή την έρευνα που έχεις κάνει κάπου, πότε θα γίνει και πώς θα γίνει? Και φαίνεται αυτό το βιβλίο ότι είναι αποτέλεσμα μιας μακρόχρονης έρευνας. Πολύ. Φαίνεται. Δηλαδή ξεκινάει περίπου το 1991 όλη αυτή η διαδικασία και είναι το απάνθισμα μαζί με κάποιες συμβουλές που στην πορεία, γιατί δούλεψα στον κινηματογράφο, πολύ στο θέατρο, έχω κάνει πάνω από 100 παραστάσεις μουσικές, και όλο αυτό το απάνθισμα αυτής της εμπειρίας και αυτής της γνώσης, δηλαδή τα βιβλία, η βιβλιογραφία, οι μεγάλοι συνθέτες που μας διδάσκουν με την εμπειρία τους, αλλά δυστυχώς δεν κατέγραψαν και τον τρόπο που δούλευαν. Και έχεις απόλυτο δίκιο, γιατί και εγώ, όπως γνωρίζεις, είμαι λάτρης της κινηματογραφικής μουσικής. Και μέγας γνώστης είσαι. Ευχαριστώ. Και θυμάμαι ότι έψαχνα από τη δεκαετία του 70 να βρω δίσκους κινηματογραφικής μουσικής που κυκλοφορούσαν στην Ελλάδα, μας σε βινίλιο τότε, και δυστυχώς ήταν ελάχιστοι. Και οι περισσότεροι από αυτούς που κυκλοφορούσαν ήταν όταν είχαν τραγούδια, γνωστά τραγούδια. Οπότε πραγματικά υπήρχε μια έλλειψη εκεί, πολύ μεγάλη έλλειψη. Ακόμα και για να ακούσεις τις μουσικές. Ακριβώς. Πολλό δε μάλλον για το πώς θα τη γράψεις. Έτσι. Ακριβώς έτσι είναι το τοπίο. Και έτσι το βρήκα και εγώ το τοπίο. Οπότε νομίζω ότι σήμερα ο σημερινός φοιτητής, ο σημερινός σπουδαστής θα έχει να ξεκινήσει τουλάχιστον από κάπου. Πολύ σημαντικό αυτό. Ναι. Και αυτό είναι και το feedback που παίρνω από τους ανθρώπους που το διαβάζουν το βιβλίο και από νέα παιδιά που με έχουν προσεγγίσει και μου λένε ακριβώς αυτό το πράγμα, ότι είναι κάτι, αν όχι για να τελειώσει, τουλάχιστον για να ξεκινήσει κανείς. Ναι, δεν είναι μόνο ένα αξιόλογο βιβλίο, είναι χρήσιμο βιβλίο. Ναι. Χρήσιμο για όσους θέλουν να ασχοληθούν με τη μουσική, να γράψουν μουσική για το ντοκιμαντέρ, να γράψουν για το θέατρο, να γράψουν για τον κινηματογράφο, να μάθουν κάποια πράγματα. Έτσι. Και να μπορέσουν σιγά σιγά ο καθένας να βρει το δρόμο του. Ακριβώς. Αλλά υπάρχει μέσα σε αυτό το βιβλίο, το οποίο έχει εκδοθεί πριν από ένα χρόνο και κάτι από τις εκδόσεις Εγώ Καιρός, που πρέπει να πω ότι πολύ φιλόξενα και πολύ αβίαστα μπήκαν στην διαδικασία της έκδοσης. Ο Σολδάτος είναι ένας άνθρωπος που αγαπάει πάρα πολύ το σινεμά και ο ίδιος σκηνοθέτης είναι. Βέβαια. Και το απέδειξε έμπρακτα και άμεσα, ανταποκρίθηκε με άμεσα και γρήγορα αντανακλαστικά. Χωρίζεται σε 3 ενότητες: το θέατρο, το κινηματογράφο και τα εικαστικά, και μάλιστα υπάρχουν και κάποιες οδηγίες για νέα μέσα, όπως ιστοσελίδες, YouTube, διαφημίσεις, δηλαδή και τα νέα μέσα, τα οποία βέβαια έρχονται την καταγωγή τους από τη μουσική που γράφουμε για το θέατρο, από τον τρόπο που λειτουργούμε στο θέατρο ή στο σινεμά, αλλά υπάρχει και σαν ξεχωριστό κομμάτι μέσα στο βιβλίο. Πες μας με τι ξεκινήσαμε, τι ήταν αυτό που ακούσαμε στην αρχή της εκπομπής. Λοιπόν, το πρώτο κομματάκι που ακούσαμε λέγεται «Η γη μας» και είναι μια βραβευμένη μουσική από ένα εταιρικό κλιπ του Κώστα του Κοτσομίτη με τον Μοσχίδη, για την αφύπνιση του κόσμου για την οικολογία. Είναι γύρω στα 20 χρόνια πίσω. Ο Γιώργος Μοσχίδης. Ο Γιώργος Μοσχίδης. Αυτός ο εξαίρετος ηθοποιός. Αυτός ο εξαίρετος ηθοποιός. Το δεύτερο κομμάτι που ακούσαμε είναι ένα μικρό θέμα από την ταινία Athens Through the Mobile's Eye, η Αθήνα μέσα από το μάτι του κινητού, που ήταν η πρώτη ταινία που πήγε στη Θεσσαλονίκη, του Άγγελου Θοδωρόπουλου, γυρισμένη αποκλειστικά από κινητό. Αυτό το θέμα ακούσαμε. Μάλιστα. Να συνεχίσουμε με περισσότερη μουσική από το Φίλιππο Περιστέρη.
Για πες μας λοιπόν, τι ωραίο ήταν αυτό το άκουσμα που ακούσαμε. Σε ευχαριστώ. Αυτό ήταν ένα κομμάτι που λέγεται Κινηματογραφικοί Έρωτες. Είναι από την ταινία Πάθους του Μάκη του Πυθή, που είχα γράψει μουσική πριν από 8, 9, 10 χρόνια. Μεγάλος έρωτας η κινηματογραφική μουσική. Μεγάλος. Και ένας έρωτας ο οποίος δεν σταματάει ποτέ. Πότε ξεκίνησε για σένα? Και από πού ξεκίνησε? Ποιο ήταν το ερέθισμα για να ασχοληθείς με τον κινηματογράφο και τη σύνθεση πάνω στον κινηματογράφο? Λοιπόν, εγώ είχα την τύχη να μεγαλώσω σε μια γειτονιά στον Άγιο Παύλο που είχαμε σινεμά. Σινεμά Οπτασία. Θερινό ή χειμερινό? Χειμερινό. Δηλαδή μέσα στη γειτονιά, μέσα στα δρομάκια τα καθημερινά της γειτονιάς, πέρναγα και από ένα σινεμά. Πολύ αργότερα κατάλαβα ότι αυτό είναι μεγάλο προνόμιο. Νόμιζα ότι κάθε γειτονιά έχει και ένα μικρό σινεμά. Πήγαινα λοιπόν εκεί και έβλεπα ταινίες. Με πήγαινε ο πατέρας μου κυρίως και βλέπαμε σινεμά. Θυμάσαι τι ταινίες βλέπατε τότε? Μιλάμε για δεκαετία 70? Μιλάμε για δεκαετία 70, ναι. Θυμάμαι... Καλή δεκαετία για τον κινηματογράφο. Πολλές ταινίες. Σχεδόν ό,τι έπαιζε το βλέπαμε. Αυτό που μου είχε κάνει φοβερή εντύπωση είναι όμως ότι αργότερα, όταν άρχισα να βλέπω αυτές τις ταινίες στην τηλεόραση, και κυρίως επειδή τις έπαιζα αργά λίγο πιο χαμηλά, ένιωθα ότι κάτι μου έλειπε πάρα πολύ. Είχαν και τη συνήθεια μεγάλη τότε, όταν ήταν ξένη ταινία, να χαμηλώνουν τον ήχο γιατί διάβασαν τα γράμματα. Εκεί λοιπόν διαπίστωσα ότι έβλεπα άλλη ταινία χωρίς τον ήχο. Και χωρίς το λόγο και χωρίς την ερμηνεία, μόνο με τα γράμματα στις ξένες ταινίες, αλλά χωρίς τον ήχο και τη μουσική, ένιωθα ότι έχανα ένα 60% της ταινίας. Άσε λοιπόν να συμπεραίνω ότι αυτός ο άνθρωπος που κάτω έχει γράψει μουσική, που γράφει μουσική επιμέλεια, έχει κάνει κάτι πολύ σπουδαίο. Και είναι αυτό που λέει ο Roy Prendergast, Music in Films, Uneclected Art, μια παραμελημένη τέχνη. Άρχισα λοιπόν να ασχολούμαι με τη μουσική που γράφεται για τις ταινίες, να ακούω μουσικές τέτοιες, να μαθαίνω συνθέτες, και όταν αργότερα ασχολήθηκα με τη μουσική ως μαθητής του οδείου πια, πίστεψα ότι η μουσική για το θέατρο και τον κινηματογράφο είναι ένα καταπληκτικό πεδίο στο οποίο μπορεί κανείς να ξεδιπλώσει τις ανησυχίες του, γιατί παρατηρούσα ότι η μουσική δημιουργία γύρω μου κινείται αποκλειστικά σε τραγούδια από τα οποία μπορεί να ήταν λαϊκά, μπορεί να ήταν έντεχνα, μπορεί να ήταν οτιδήποτε, πάντως ήταν φόρμα τραγούδι. Αν θέλει κανείς να γράψει μια φούγκα, ας πούμε, ναι, δεν θα μπορούσε ποτέ να τη γράψει πουθενά και για κανένα λόγο πέρα από τους φίλους του. Ενώ το θέατρο, το σινεμά και το σινεμά είναι δύο χώροι που όχι μόνο μπορείς να το κάνεις, αλλά καμιά φορά μπορεί να είναι και παραγγελία να γράψεις μια φούγκα ή ένα μοτέτο ή ένα σεξτέτο ή οτιδήποτε μπορείς να φανταστείς ή να πειραματιστείς. Άρα πολύ νωρίς κατάλαβα ότι αυτός είναι ο χώρος που θα πρέπει να κινηθώ αν θέλω να μπορώ να έχω ανοιχτούς μουσικούς ορίζοντες και φιλόξενο πεδίο για αυτούς. Στην πορεία διαπίστωσα ότι φυσικά είχαν περάσει πολλά μεγέθη τεράστια ακριβώς την ίδια διαδικασία με αυτή τη σκέψη που έκανα εγώ, και ότι πάρα πολλοί από τους συνθέτες τους κινηματογραφικούς θα μπορούσαν άνετα σε άλλες εποχές να είναι οι Μπετόβεν της εποχής. Κλασικοί συνθέτες. Μα γνωρίζεις πάρα πολύ καλά, Φίλιππε, ότι πάρα πολλοί συνθέτες κινηματογραφικής μουσικής έγραψαν η κλασική μουσική. Φυσικά. Και θεωρούνται κλασικοί συνθέτες, μεταξύ αυτών ο Νίνο Ρώτα, ο Μίκλος Ρόζα και Σωστακόβιτς ακριβώς. Πολλοί συνθέτες που ασχολήθηκαν με τον κινηματογράφο γιατί κατάλαβαν τη μαγεία του. Βέβαια. Ότι ο κινηματογράφος είναι μια τέχνη ξεχωριστή. Και την υπηρέτησαν λοιπόν με τον τρόπο που άξιζε σε αυτή την τέχνη. Και κάποια στιγμή άρχισε να παίρνει γύρω στο 50, 60, 70, 80 μια πολύ καλή θέση η μουσική του σινεμά. Γιατί στην αρχή, στους περισσότεροι να μην το γνωρίζουν, ο πιανίστας που συνόδευε τις ταινίες ήταν απλά ένας μουσικός ήχος για να καλύπτει τη θορυβώδη μηχανή προβολής. Δηλαδή ήταν περίπου αναγκαίο κακό. Αλλά στην πορεία αυτό το πράγμα πήρε το ρόλο που του άξιζε. Και νομίζω ότι σήμερα είμαστε σε μια παρακμή βέβαια του πράγματος. Ναι, αυτό το καλό είχε ξεκινήσει κυρίως από τα musical.
τα χολιγουντιανά musical της δεκαετίας του 30, αυτά που είχε σκηνοθετήσει ο μεγάλος Μπάζι Μπέρκλεϊ τότε, και στη συνέχεια με τις μουσικές του Max Steiner, του Alfred Newman, του Μίκλος Ρόζα, όλων αυτών των ιερών τεράτων. Τον Μπέρναρτ Χέρμαν που ξεκίνησε με τον Πολιτικέιν, μην το ξεχνάμε, και τελείωσε με τον Taxi G. Η πρώτη του ταινία ήταν ο Πολιτικέιν, το 1941. Ναι, τον Δημήτρη Κιόμι και τον Φραντς Βόξμαν, όλους αυτούς τους σπουδαίους συνθέτες, οι οποίοι έδωσαν άλλη διάσταση στην κινηματογραφική μουσική. Και οι οποίοι την ίδια στιγμή που συνεργάζονταν με αυτούς τους σκηνοθέτες, έγραφαν μια συμφωνία, ένα κουαρτέτο, έκαναν δηλαδή μια παράλληλη καριέρα σε αυτό που λέμε λόγια κλασική μουσική, έτσι. Και μην ξεχνάμε επίσης ότι κάθε σκηνοθέτης είχε και τον συνθέτη του. Όπως είχε ο Ντέιβιτ Λιν τον Μοριζάρ, όπως είχε ο Φελίνι τον Νίνο Ρώτα, όπως είχε μετά ο Χίτσοκ τον Μπέρναρτ Χέρμαν. Όπως είχε ο Σέρτζιο Λεόνε τον Μορικόνε. Έτσι ακριβώς, Σέρτζιο Λεόνε τον Μορικόνε. Είχαν το συνθέτη τους γιατί κάπου ταιριάζαν τα χνότα τους πια. Ναι, είχαν δει πια ότι τα υπερπατησιά τους. Αγγελόπουλος με την Καραΐνδο. Αγγελόπουλος με την Καραΐνδο, ακριβώς. Ναι. Και περπάτησαν στα ίδια μονοπάτια. Ναι, και το βλέπεις ότι αυτό το πράγμα συμβαίνει. Δηλαδή, όταν συγχρονιστείς με έναν σκηνοθέτη και δεις ότι έχετε μια κοινή αισθητική, είναι δύσκολο μετά και για τον συνθέτη και για τον ας πούμε προσπαθώ να θυμηθώ τώρα το συνθέτη που είχε κάνει τον Αλεξάνδρ, τον Eisenstein, τον Ρώσο, που όταν πέθανε ο Eisenstein, ο Προκόβιεφ. Ναι, είπε ότι πεθαίνοντας ο Eisenstein, εγώ δεν έχω τίποτα να πω κινηματογραφικά στη μουσική μου, τελείωσα. Μα και ο Φελίνι αντικατέστησε τον Νίνο Ρώτα μόνο όταν πέθανε ο Ρώτα. Ναι. Και μετά πήρε τον Νικόλα Πιοβάνι. Έτσι. Μάλιστα, συνεχίζουμε.
Τι ακούσαμε, αγαπητέ Φίλιππε? Ακούσαμε δύο... Υπέροχη ήχη, να το πούμε αυτό. Σε ευχαριστώ. Ένα μέρος του φίλου του Δημήτρη το Λέκα που έχει παίξει στις Φλογέρες. Είναι δύο κομμάτια, αυτά είναι δύο κομμάτια από την ταινία Αλκιβιάδης του Δημήτρη του Μακρύ. Την αγάπη μας στο Δημήτρη, έναν υπέροχο σκηνοθέτη και ωραίο άνθρωπο. Πραγματικά. Ήταν μια ευκαιρία τώρα που δίνεται να σου πω πόσο εύκολα μπορείς να γράψεις τώρα μουσική με διάβλο που να παραπέμπει στην αρχαία Ελλάδα και να χρησιμοποιήσεις αυτό τον ήχο. Τι έρευνα έκανες για να βγει αυτή η μουσική? Για τη συγκεκριμένη ταινία του Δημήτρη του Μακρύ, ας πούμε. Ευτυχώς την είχα κάνει από πριν χωρίς να χρειάζεται να ψάχτω ιδιαίτερα για την ταινία. Αυτό έχει να κάνει με την αρχαιοελληνική μουσική, την οποία κάποια στιγμή είχα μελετήσει. Έχει το δικό της τρόπο, τους δικούς της νόμους, λειτουργεί με τετράχορδα, νομίζω ότι θα κουράζω τώρα αν αρχίσω να εξηγώ για την αρχαία ελληνική μουσική, αλλά εν πάση περιπτώσει έχει ένα δικό της κώδικα και τρόπο γραφής και ευτύχησα να έχω και τον Δημήτρη το Λέκα, ο οποίος τη γνωρίζει πολύ καλύτερα από μένα και παίζει αυτά τα όργανα. Εγώ συμπλήρωσα με τα κρουστάκια την ενορχήστρωση της, εκεί έγραψα μελωδίες που μπορούσαν να παιχτούν με αυτά τα όργανα και με αυτόν τον τρόπο. Και με ένα πολύ ψαγμένο σκηνοθέτη όπως είναι ο Δημήτρης ο Μακρύς. Βέβαια. Χρόνια στην Ιταλία με Ντάριο Φω. Βέβαια. Μεγάλη ιστορία. Και σπουδαίος άνθρωπος και με όραμα. Και όλοι έκανε αυτή την τριλογία για την αρχαία Ελλάδα με τον Πλάτωνα, τον Αλκιβιάδη και τον Πλάτωνα, Αριστοτέλη, Αλκιβιάδη, και ντύσαμε και τις δυόμισι ουσιαστικά ταινίες που αναμίχθηκα με τέτοιο ήχο. Και ήταν και πάρα πολύ ανοιχτός στο να προσεγγίσουμε με αυτόν τον τρόπο. Και τι ωραίο για όλους εμάς που μπορούμε και μεταφερόμαστε στην αρχαία Ελλάδα μέσα από αυτές τις μουσικές. Ναι, γιατί και για το συνθέτη είναι μια πρόκληση, αλλά και για τον κόσμο για να ακούσει πια κάτι άλλο επιτέλους από αυτές τις μόνιμες ορχήστρες που τις ακούσα από τις ταινίες που αναφέρονται από το διάστημα μέχρι την αρχαία Βαβυλωνία. Δυστυχώς έχει υπάρξει μια φοβερή ομογενοποίηση που ακούς πια παντού περίπου τον ίδιο ήχο. Ο Δημήτρης ήταν ανοιχτός στο να προσεγγίσουμε πραγματικά την εποχή, όπως δηλαδή ακριβώς ενδυματολογικά δεν διανοείσαι, ας πούμε, να βάλεις αθλητικό παπούτσι στο Σωκράτη. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο και εγώ ως μουσικός θα ήθελα να ακούω έναν ήχο που θα μπορούσε εν δυνάμει να τον ακούσει τότε. Και με αυτόν τον τρόπο προσεγγίστηκαν και οι τρεις ταινίες. Και όταν μιλάμε για τον Δημήτρη Μακρύ, να θυμίσουμε ότι είναι ο σκηνοθέτης που έχει κάνει το Φράγμα, την Καγκελόπορτα, τους Κεκαρμένους, το Εδώ Πολυτεχνείο. Πάρα πολύ σημαντικές δουλειές. Και σε δύσκολες εποχές. Και σε δύσκολες εποχές, ακριβώς. Ναι. Αλλά είναι αυτή η κουλτούρα, αυτό το επίπεδο που έχει ο καθένας, που κουβαλάει μαζί του και μπορεί μετά να το μεταφέρει στην τέχνη του. Βέβαια. Και ο Δημήτρης το έχει αυτό και δεν θα μπορούσε να κάνει και διαφορετικά. Ποιες ήταν οι πρώτες μουσικές, κινηματογραφικές μουσικές που σου έκαναν ιδιαίτερη εντύπωση και έλεγες θα ήθελα κι εγώ κάποια στιγμή να γράψω μια τέτοια μουσική, ας πούμε? Οπωσδήποτε ήταν Έννιο Μωρικόνε, να υποθέσω. Μωρικόνε και Ρώτα ήταν από τα πρώτα πολύ κέρια ακούσματα. Ο Σωστακόβιτς ήταν επίσης μια πολύ πολύ δυνατή επιρροή που μου χτύπησε. Ο Μπέρναρντ Χέρμαν στο Χίτσκοκ με είχε συγκλονίσει. Ειδικά εκεί στο Βέρτιγκο, ειδικά στο ψυχό και στα πουλιά, ας πούμε. Ναι. Και πολύ επιδραστικός ήταν και ο Ερίκ Σερά με το Πέρα το Γαλάζιο και τα λοιπά, το Πέρα το Γαλάζιο, και τα λοιπά, αυτές τις ταινίες ήταν καθοριστικά μοτίβα. Βέβαια ακολούθησαν όλοι αυτοί οι γίγαντες που ανέφερες προηγουμένως με τις καταπληκτικές ενεξτρώσεις, ο Μίκλος Ρώσα, ο Τιόμκιν, άνθρωποι που πραγματικά ανέβασαν ένα επίπεδο όλη την ταινία. Δηλαδή νιώθω ότι ο Μίκλος Ρώσα, ας πούμε, έδωσε μια ακόμη σκηνοθεσία στο χώρο με αυτές τις ορχήστες, με αυτές τις καταπληκτικές ιδέες, με την έρευνα, και αυτός, ας πούμε, στον Μπεν Χουρ έχει κάνει, εκτός από έρευνα, η κορυφαία για μένα κινηματογραφική μουσική όλων των εποχών. Ίσως, ναι, ίσως. Έχει κάνει μια τρομερή έρευνα και σε σχέση με τα όργανα, βρήκε κατασκευαστές και έφτιαξε όργανα της αντίστοιχης εποχής, αλλά έπαιξε πάρα πολύ και με τη στερεοφωνία. Δηλαδή, εκεί που έρχονται οι στρατοί, παίζει με το πρωτόγνωρο τότε στέρεο,
και κάνοντας μία χωροθέτηση των ηχείων που έδινε και οδηγίες στο πώς να τα διατάξουν, ένιωθες ότι από την μία πλευρά ερχόταν ένας στρατός, πλησίαζε, έφευγε. Πράγματα που είδαμε πολύ αργότερα. Με είχε ψάξει πάρα πολύ την ιστορία και την αρχαία Ελλάδα και την αρχαία Ρώμη. Την είχε ψάξει πάρα πολύ. Και τεχνικά πολύ όμως. Ακριβώς, ή την Ισπανία, την ισπανική μουσική όταν έκανε το El Cid. Βέβαια. Το 1961 που κακώς δεν πήρε το Όσκαρ τότε. Τέλος πάντων, αυτό είναι άλλη ιστορία. Και επίσης, αν θυμάσαι, είχε διασκευάσει καταπληκτικά το Έλαβρε Χαραλάμπη για την ταινία Φεδόρα του Bill Wilder. Ναι. Και είναι καταπληκτικό να ακούσει το Έλαβρε Χαραλάμπη τώρα με μουσική διασκευή του Μίκλος Ρόζα. Βέβαια. Μεγάλες στιγμές. Μεγάλες στιγμές πραγματικά. Και νομίζω ότι ένα μέρος της κλασικής πια θέσης που έχουν όλες αυτές τις ταινίες οφείλεται και σε αυτούς τους συνθέτες. Εγώ αναρωτιέμαι πώς θα ήταν αυτές οι ταινίες χωρίς αυτές τις μουσικές. Δηλαδή, είδα ξανά πριν από 2-3 χρόνια το Θάνατο στη Βενετία του Βισκόντι. Ναι. Με τη μουσική του Μάλερ η ταινία απογειώνεται. Χωρίς τη μουσική αυτή θα ήταν μια καλή ταινία. Με τη μουσική του Μάλερ γίνεται ένα αριστούργημα. Βέβαια. Πώς θα ήταν το Love Story χωρίς τη μουσική του Francis Lai. Μια ταινία η οποία θα παίρνει για παρατήρητη. Είναι αυτό που λένε πολλές φορές, είναι η μισή ταινία. Ακριβώς. Και πολλές ταινίες μένουν στην ιστορία χάρη στη μουσική τους. Βέβαια. Και επίσης βλέπεις και την ευφυΐα των σκηνοθετών εκεί που δίνουν χώρο. Δηλαδή, σωστά. Καταλαβαίνουν ότι αυτός ο συνθέτης εδώ κάτι έχει να μου πει και αρχίζουν και ανοίγουν τα πλάνα. Και μπορεί να ανεβάσει και την ταινία με τη μουσική του. Έτσι. Και όχι μόνο αυτό, αλλά η μουσική λειτουργεί όπως αντίστοιχα εμείς στη σύνθεση λέμε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να κάνεις παύσεις. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να δίνεις ανάσες στον ακροατή. Έτσι και ο σκηνοθέτης πρέπει να δώσει χώρους, να ανοίξει το μάτι, να φύγει από το διάλογο, να φύγει από την πλοκή, να κάτσει εντός εισαγωγικών λίγο αυτό που έχει προηγηθεί ώστε να υπάρξει κάτι επόμενο. Mm-hmm. Αυτό το βοηθάει πάρα πολύ η μουσική. Μην ξεχάσουμε να στείλουμε την αγάπη μας στο Βασίλη Σαμοήλη, τον κερκυραίο υμνοδό της αγάπης. Πατριωτάκης. Σαμοήλης πατριώτης μου, βέβαια. Τη Σεμίρα, την ευγενική κυρία της Πτολεμαΐδας, την Εφέλη με τα ωραία και ουσιαστικά πάντα σχόλιά της, τον Ηλία του Παπακοσταντίνου, τον ποιητή, συγγραφέα και στιχουργό. Την αγάπη μου, Ηλίας. Ο Ηλίας, υπέροχος φίλος. Τη Μαριανίνα Βεντούρη, το κορίτσι από την Καία που υμνεί τις Κυκλάδες στην ποίησή του. Την Αγγελική Λούκα, την οικαστικό μας με το αφοπλιστικό χαμόγελο. Τη Ράνια Τονοπούλου, την ερωτική φωνή του ραδιοφώνου. Και την Ελένη της θάλασσας και του καλού ελληνικού, του ποιοτικού ελληνικού τραγουδιού. Επίσης την αγάπη μας στη νέα και αξιόλογη ποιήτρια που φιλοξενήθηκε πρόσφατα στα Ηλιοτρόπια, τη Δέσποινα Καραμέτου.
Πήραμε μια γεύση από... Αυτό ήταν ένα θέμα από την ταινία του Ορέστη Δικαίου Tuning Up του Elusive Times, με την οποία βραβευτήκαμε στο φεστιβάλ του Λονδίνου. Και... Έχεις πάρει αρκετά βραβεία από ό,τι βλέπω εδώ. Και τιμητικές διακρίσεις, έχεις μελοποιήσει ποιήση, έχεις ασχοληθεί με πάρα πολλά πράγματα. Εγώ τώρα σκέφτομαι να πάρω το μικρόφωνο, γιατί βλέπω ότι έχεις μόνιμα τηλεφωνήματα, χτυπάει το τηλέφωνο διαρκώς από ανθρώπους και πολλές φορές βγαίνουν και στον αέρα κάποια πράγματα που... Είναι φοβερό. Ανταποδίδω την αγάπη. Βέβαια, βέβαια. Είναι πολύ σημαντικό να σε αγαπάνε και να αγαπάς τον κόσμο. Βέβαια. Να εισπράττεις την αγάπη του κόσμου. Και να στο δείχνουν όμως, γιατί πολλές φορές ακούμε ραδιόφωνο, δεν βάζουμε το χέρι μας να πάρουμε ένα τηλέφωνο στον παραγωγό. Εσύ τώρα βλέπω, έχω εκπλαγεί. Πόσους αγαπάνε και πόσους κόσμους παίρνει διαρκώς. Αφού το λες λοιπόν, να στείλω την αγάπη μου στη Μαριάνθη των ανέμων της ψυχικής ομορφιάς, τη Μαρινέλα Λίλη που φέρνει τον ήλιο στην καρδιά του χειμώνα, την Ευδοκία Οικονομοπούλου, το κορίτσι που ομορφαίνει τους ορίζοντές μας, τον Θανάση Ζάμπα, τον ανεπιτίδευτο ποιητή και γιατρό που απολαμβάνει την εκπομπή μας δίπλα στο ζάκι του για να φτιάξει ατμόσφαιρα, τον Δημήτρη Ψαρά, τον υπέροχο άνθρωπο και συνθέτη που μας ακούει από τη μακρινή Νορβηγία, τον Βασίλη Λάτσινο από τη Δυτική Κορινθία και τον Γιάννη Γαλανόπουλο, τον καλό εκλεκτό συνάδελφο που μας ακούει από τον Ναύπλιο. Έχουμε πάντα στην παρέα μας τον Φίλιππο Περιστέρη. Πιστεύω ότι είναι πολύ ενδιαφέροντα όσα μας λέει γύρω από την μουσική, την ξεχωριστή μουσική που έχει το θέατρο, την ξεχωριστή μουσική που έχει ο κινηματογράφος, την ξεχωριστή μουσική που έχουν τα ντοκιμαντέρ, οι εικαστικές δημιουργίες, οι εικαστικές εκθέσεις που και εκεί έχει γράψει μουσική. Ναι, είχα τη χαρά να γράψω και για εικαστικά και για αρκετές εκθέσεις. Είναι πολύ ενδιαφέρον πεδίο και αυτό. Και παράλληλα και πάρα πολλά τραγούδια, περισσότερα από 110 από ό,τι είπα. Ναι, πρέπει να είναι γύρω στα 150 πια τα τραγούδια. Ναι, πάντα μου άρεσε και με ενδιαφέρει το τραγούδι. Ωστόσο, είναι ένα άλλο κομμάτι. Είναι κάτι πιο προσιτό στον περισσότερο κόσμο. Περισσότεροι άνθρωποι ακούνε τραγούδια. Και αν θέλεις είναι και κάτι πιο πολύ εντός πεδίου. Το άλλο μπορεί η μουσική για το κινηματογράφο, για το θέατρο, για τα εικαστικά μπορεί να σε πετάξει πολύ μακριά. Υπήρχε κάποιος συνθέτης που σε επηρέασε στο έργο σου? Έλληνας ή ξένος? Εννοείς στα τραγούδια? Όχι, στη μουσική. Στη μουσική όλοι αυτοί που είπαμε οπωσδήποτε έπαιξαν τον ρόλο τους. Ένας πολύ επιδραστικός πάνω μου είναι ο Σωστακόβιτς, τον οποίο τον εκτιμώ πάρα πολύ. Και βέβαια εντάξει, σε ποιον δεν αρέσει ο Σωστακόβιτς θα μου πεις. Αυτό όμως που με έχει επηρεάσει πολύ και τον θεωρώ πολύ ψηλά είναι ο τόσο έξυπνος τρόπος που δουλεύει το υλικό του. Ο Σωστακόβιτς είναι δηλαδή ένα δείγμα συνθέτη που μπορούσε με 10 μέτρα να φτιάξει 2 συμφωνίες. Ο τρόπος που μπορούσε να χειριστεί και να αναπτύξει το υλικό του ήταν τόσο έξυπνος και τόσο τεχνικά άρτιος που με συγκλώνησε. Γι' αυτό και είχε αυτή την άνεση να έκανε γύρω στις 30-40 ταινίες πολύ, πολύ εύκολα. Ακούγεται αυτό το πράγμα. Ο Μωρικόνε έκανε πάνω από 400. Ναι. Ο Μωρικόνε είχε αφιερώσει όλη του τη ζωή στην κινηματογραφική μουσική. Γι' αυτό ήταν και, θα έλεγα λιγάκι, και αντικοινωνικός, γιατί δεν τον ενδιέφερε τίποτε άλλο πέρα από τη μουσική. Πράγματι. Ο Μωρικόνε ήταν απόκοσμος λίγο σε σχέση και με το κοινωνικό του περιβάλλον κτλ. Έκανε και αυτός πολλές μουσικές, αλλά ο Σωστακόβιτς είναι κάτι διαφορετικό. Αυτός είναι ο συνθέτης που με εμπνέει πάρα πολύ. Απ' την άλλη, έχω έναν πολύ αγαπημένο μου που ήταν ο Ντεμπισί, για τελείως όμως διαφορετικούς λόγους. Αυτοί είναι οι δύο πολύ έτσι. Ο Ντεμπισί, ο οποίος επέβαλε ουσιαστικά τον Ερίκ Σατί ναι. στον χώρο της μουσικής, όταν αρχικά η μουσική του Σατί είχε αποδοκιμαστεί. Γιατί κόμιζε κάτι διαφορετικό, όπως γίνεται συνήθως, Φίλιππε. Ο Σατί ήταν πολύ απλός, ναι, και τους ενόχλησε αυτό. Αλλά κρυβόταν τόσο ταλέντο μέσα σε αυτήν την απλότητα που δεν μπορούσε να το αποδεχτεί ο ακαδημαϊκός κόσμος. Αυτό είχε πει ο Ντεμπισί.
Ότι με την πάροδο του χρόνου θα καταλάβετε πόσο σημαντικός είναι αυτός ο συνθέτης. Και το καταλάβαμε. Βεβαίως. Και δεν είναι τυχαίο ότι όταν αργότερα, επειδή τον έπεισαν όλοι να πάει να κάνει σπουδές, αφού έκανε εγκύκλειες σπουδές πια, σταμάτησε να έχει αυτή την πηγή. Άρχισε μετά να γράφει τεχνικά πράγματα. Ο Σατή. Και υπήρχαν και σπουδαίοι συνθέτες Γάλλοι. Γιατί οι Γάλλοι δημιούργησαν τον κινηματογράφο. Στην κινηματογραφική μουσική, όπως ήταν ο Ζομπέρ, όπως ήταν ο Ζωζεφ Κοσμά. Ο Μισελ Λεγκράν που λέγαμε προηγουμένως. Μισελ Λεγκράν μεταγενέστερος. Οι πιονέροι πιστεύω ότι ήταν αυτοί οι δύο. Mm-hmm. Και στη συνέχεια βέβαια ο μεγάλος, ο αγαπημένος μου Ζωζ Ντελερί. Ο μόνιμος συνεργάτης του Φρανσουά Τρυφό. Μα δεν είναι και τυχαίο ότι όλη η ορολογία, μοντάζ, ντεκουμπάζ, αυτά είναι γαλλικά, έτσι. Εκεί έχουμε ξεκινήσει. Η αδερφή Λιμιέρα, ας πούμε, ήταν η πρωτοπόρη. Είχε πει ο Ζαν Κοκτό όταν είχε έρθει στην Ελλάδα και είδε τα γυρίσματα μιας ταινίας του Γρηγόρη Γρηγορίου, τον τρόπο, μάλλον τα ελάχιστα μέσα με τα οποία γυριζόταν η ταινία, και λέει στον Γρηγορίου, εσείς, λέει, ανακαλύψατε τον κινηματογράφο, όχι εμείς. Τα έχασε ο άνθρωπος με αυτά που είδε. Όπως τα είχαν χάσει και με το Φίνο, έτσι. Ακριβώς. Με τις πατέντες που έκανε. Και νομίζω ότι και σε κάποια ταινία του Χίτσκοκ είχε βοηθήσει. Κάτι είχε εφεύρει που δεν μπορούσε να το λύσει σε κάποιο τεχνικό ζήτημα. Ο Φίνος, Ο Φίνος το είχε λύσει. Ήταν απίστευτος. Ήταν απίστευτος, ναι. Ο Κατσαβιδάκης, όπως το λέγανε. Κατσαβιδάκης, έτσι το λέγανε, ναι. μία ακόμα υποβλητική μουσική του Φίλιππου Περιστέρη,
που μας ταξιδεύει μέσα από αυτές τις μουσικές σε άλλες εποχές, σε άλλους χώρους, γιατί αυτή πιστεύω ότι είναι η ικανότητα που έχει η μουσική, να μας ταξιδεύει με το δικό της ξεχωριστό τρόπο. Σε ευχαριστώ πολύ. Αυτό ήταν όντως ήταν το όνειρο του Σωκράτη, από την απολογία του Σωκράτη, πάλι από την ταινία του Δημήτρη Μακρύ, και η φωνή που άκουγε στη φωνητικά ήταν η Θέλμα Καραγιάννη. Η φίλη μου η Θέλμα, την αγάπη μας τη Θέλμα. Ναι. Εξαίρετος άνθρωπος και υπέροχη φωνή. Πραγματικά. Να επιστρέψουμε στο βιβλίο σου, Μουσική και ήχος για το θέατρο, τον κινηματογράφο και τις ψηφιακές μορφές τέχνης, και να πει το διάβασα φυσικά ενδελεχώς. Μου έκανε εντύπωση η αναφορά που έκανε στην τριλογία της σιωπής του Μπέρκμαν. Ναι. Ο Μπέρκμαν που είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο για τον κινηματογράφο και για μας. Για κάθε άνθρωπο της τέχνης, ο Μπέρκμαν νομίζω ότι είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο. Και έχεις μια ειδική αναφορά εδώ για τις μουσικές που χρησιμοποιούσε ο Μπέρκμαν και τον τρόπο που τις χρησιμοποιούσε. Ναι, ο Μπέρκμαν στην πραγματικότητα ξεκίνησε χρησιμοποιώντας πολύ τους φυσικούς ήχους. Σχεδόν στις 20 πρώτες του ταινίες κάπου υπάρχει μια καμπάνα, κάπου υπάρχει ένα ρολόι, και αν τις δεις μεμονωμένα δεν θα σου κάνει κάποια εντύπωση, αλλά μετά βλέπεις ότι υπάρχει ένα... ή κάποια ψήγματα κλασικής μουσικής του Μπαχ. Ναι, και μετά... Ναι, και καταλήγει στις τελευταίες του ταινίες βάζει, μάλιστα το ονομάζει Σαραμπάντα, μια από τις τελευταίες ταινίες, από τον Μπαχ, ας πούμε, καθαρή αναφορά στον Μπαχ. Κάνει ένα πολύ ενδιαφέροντα κύκλο, ο οποίος δεν εμφανίζεται εκ πρώτης πολύ εξωστρεφώς. Δηλαδή νιώθεις ότι εντάξει, κάπου συμπληρώνεται η εικόνα με κάποιες μουσικές, αλλά στην πραγματικότητα νιώθεις μετά βλέποντας το σύνολο του έργου, γιατί έτσι το έχω δει, έτσι τον έχω δει συγκεντρωμένα τον Μπέρκμαν και τις 57 ταινίες του. Και τις 57 ταινίες. Ναι, στο έλεγα προηγουμένως στο μεταπτυχιακό μου, ασχολήθηκα αποκλειστικά με τη φιλμογραφία του Μπέρκμαν, όλη τη φιλμογραφία. Και εδώ εμείς το γνωρίσαμε περισσότερο με το Καλοκαίρι με τη Μόνικα, που ήταν και η πιο αγαπημένη του ταινία. Ήταν η πιο αγαπημένη, δεν το ήξερα. Γιατί ήταν ερωτευμένος με την πρωταγωνίστρια, με τη Χάριετ Άντερσον. Ναι. Και αυτή η εξαιρετική ταινία και οι διαθέσεις που αλλάζει η Μόνικα. Εξαιρετική ναι, ταινία. Εκεί με τη βάρκα κτλ. Έλεγα λοιπόν ότι ο τρόπος που χρησιμοποιεί τις μουσικές του, τις μουσικές μέσα στις ταινίες του, είναι τόσο ιδιαίτερος και βλέπεις ότι υπάρχει τελικά ένα τόσο οργανωμένο πλάνο. Ιεροτελεστικό θα το χαρακτήριζα. Πραγματικά, ναι. Είναι η σωστή λέξη. Και επειδή ήταν και γιος ιερέα, λογικό είναι να έχει μια ιεροτελεστία στη μουσική. Και έβγαλε όλα τα θέματα που είχε με τον προτεσταντισμό. Να ακούσουμε το μεθεπόμενο, αν ακούσουμε κομμάτι. Ναι, να τα ακούσουμε. Το μεθεπόμενο. Σε ακούμε. Ακούμε έβαλε και μια μουσική από το θέατρο και είναι και αγαπημένη μουσική αυτή. Είναι από τον Κοσμάτο Νετολό που είχαμε κάνει μαζί με του Γρηγόρη του Χαλιακόπουλου η παράσταση με τον Χρήστο Τζάγκα, τον αείμνηστο. Τον αείμνηστο και υπέροχο άνθρωπο και ηθοποιό. Ναι. Θέλω να σε ευχαριστήσω θερμά, Φίλιππε Περιστέρη, που ήσουν σήμερα εδώ. Πιστεύω ότι κάναμε μια ενδιαφέρουσα συζήτηση
γύρω από όλα αυτά που αγαπάμε. Το θέατρο, τον κινηματογράφο, τα ταξίδια, μεταξύ τα μας, όνειρα. Σίγουρα, τώρα ελπίζω να ενδιαφέρει και κάποιους άλλους εκεί έξω. Πιστεύω πως ναι, αν κρίνω από την ανταπόκριση που είχαμε, από τα τηλεφωνήματα που δεχτήκαμε. Ωραία, ωραία. Αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Να ευχαριστήσω βεβαίως τον Χρήστο Βουγιουκλάκη που φρόντισε τον ήχο και όλες και όλους εσάς που ήσασταν και σήμερα στην παρέα μας. Να είστε καλά, καλή συνέχεια να έχετε, γεια σας.